γιατρός είναι φτηνός και άριστος να σας κάνει λέιζερ. Ούτε ταλαιπωρίες ούτε τίποτε. Συγχρόνως όμως πίνε 10 ποτήρια καθαρό νερό αντοσμώσεως, παίρνε κοινή για να θώνεις τις υπόλοιπες φλέβες. 80 χρονών λοιπόν, έτσι, έχει κολπική μαρμαριγή. Κολπική μαρμαριγή. Σου λέει, δεν ξέρω πώς μου συνέβη, λέει να πω συντρόμ. Δεν μπορείς. Άμα κόψεις το συντρόμ θα πάθεις εγκεφαλικό. Εγκεφαλικό. Εντάξει, μπορεί βέβαια να αντικαταστήσεις το συντρόμ, γιατί το συντρόμ δεν σταπεί τυντά, έτσι, φάρμακο. Εντάξει. Αλλά δεν μπορεί να κόψεις το συντρόμ. Δεν μπορεί να το κόψεις το συντρόμ. Από εκεί και πέρα η καρδιά, για να ηρεμήσει, θέλει το βράδυ μαγνήσιο και το πρωί Q10 με λεμόνι μαζί με ριβόζι και ειδική καρνιτίνη. Η καρδιά, εσύ που έχεις φίλε κολπική μαρμαρική, το βράδυ θέλει μία φόρμουλα μαγνήσιο, μία ειδική καρνιτίνη για ενέργεια, Q10 για ενέργεια και ριβόζι για ενέργεια. Τότε λοιπόν θα είναι καλύτερη η λειτουργία της καρδιάς σου. Και θα παίρνεις το συντρόμ, πραντάξα λέγεται ρε Ναπολέοντα, ή πραντάξα, ή πραντάξα. Αν δεν θέλεις να παίρνεις συντρόμ, παίρνε πραντάξα. Είναι καλύτερο, σταθεροποιεί καλύτερα το χρόνο. Λοιπόν, όταν παιδιά όλες οι αρρώστιες ξεκινάνε από φλεγμονές. 65 χρονών λοιπόν έχει αγκιήτιδα. Όταν λοιπόν έχεις φλεγμονές στα αγκία, καλάνε των αρτηριών και έπαθε ρήξη αορτής. Τι σημαίνει ρήξη αορτής? Ότι υπάρχει ακαριαίος θάνατος. Αν είσαι κοντά στο νοσοκομείο και σε προλάβουνε, σου βάζουν ένα πλαστικό, ένα μόσχευμα, σε σώζουν. Ευτυχώς είναι η κλή ότι δεν πέφτουμε. Παιδιά, θα είχαμε όλοι πεθάνει από υπέρταση. Λοιπόν, για την αγκιήτιδα, αγαπητή κυρία, πρέπει να πάρεις όλες αυτές τα μήνες. Γράψτε. Βιταμίνη C με κορσετίνη, γάμα ε το κοφερόλι το μεσημέρι, Q10 με λεμόνι το μεσημέρι, λικοπένιο το μεσημέρι, το πρωί σελήνιο και το βράδυ φορμουλά μαγνησίου. Πάρεις όλα αυτά, θα πίνεις καθαρό νερό αντιθέτως μόνος, ελαφρώς οζονοποιημένο για να έχει ενέργεια και έτσι λοιπόν, θα κόψεις τελείως το και έτσι λυπήσεις την αγκιήτιδα. Η αγκιήτιδα είναι αυτοάνωση νόσιο και δεν θεραπεύεται. Πάμε σε προβλήματα ορθοπαιδικά. Τα προβλήματα λοιπόν τα ορθοπαιδικά είναι και αυτά φλεγμονές. Μήνων έχει φλεγμονές, αρθρίτιδα, που της έχει χαλάσει το γόνατο και δεν παράγει αρθρικό υγρό. Κουκλάρα μου, θα κάνεις τις ενεσούλες όζοντος. Σώζον, θα κάνεις ενέσεις όζοντος και θα πάρεις, γράψε, πολυθρεπτική φόρμουλα αρθρώσεως μαζί με την παραγωγή αρθρικού υγρού, θα τα παίρνεις πρωί βράδυ και τέρμα τα γόνατά σου. Το καλύτερο φάρμακο είναι το είδωρ αντιθέτως μόσεως και το περπάτημα. Θα σας τα λέω συνεχώς για να μπορέσετε λοιπόν να θεραπευτείτε με νερό και περπάτημα. Εντάξει, 38 χρονών έχει αϊπνίες. Ο εγκέφαλος, αγαπητή κυρία, θέλει οπωσδήποτε 8 ποτήρια είδωρ την ημέρα και για να κοιμηθείς το βράδυ πρέπει να πάρεις μαγνήσιο, έτσι, ινοσιτόλι και γκάμπα. Και έτσι θα κοιμηθείς τουλάχιστον 6 με 7 ώρες και θα είναι και βαθύς ο ύπνος χωρίς να ξυπνάς. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Όσο για την ανησυχία και την κατάθλιψη, πάρεις τίποτε ισχυρή φόρμουλα B πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Με εγγύηση. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Τώρα, για την κατάθλιψη θα πάρεις οπωσδήποτε το ΣΑΜ. Μεσημέρι, βράδυ. Το ΣΑΜ. Και θα κάνεις και ένα ελαφρό περπάτημα. Θα πας εξαιρετικά καλά. Με εγγύηση. Και κάτι άλλο. Για την κατάθλιψη υπάρχει και ένα πολύ καλό φάρμακο. Πάρα πολύ καλό. Βλέπετε εσείς μην βλέπετε με τίποτε. Με τίποτε, παιδιά, μην βλέπετε. 35 χρονών έχει στρες και κατάθλιψη. 10 ποτήρια είδωρ αντιθέτως μόσεως. Θα πάρετε τη στρες βιταμίνη μία πρωί, μία βράδυ. Θα πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και το ΣΑΜ πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Περπάτημα και όχι δελτίο ειδήσεων των 8. Άλλος κίνας. Μου λέει, γιατρέ μου,
Έχω ένα βουητό στα αυτιά και ξεκινάει Πάρκινσον. 49 χρονών. Από τι ξεκινάει το Πάρκινσον? Από τι ξεκινάει? Από αφυδάτωση και έλλειψη βιταμινών. 8 με 10 ποτήρια καθαρό νερό αντιθέτου οσμώσεως, 10 δευτερόλεπτα οζονοποιημένο, και για το Πάρκινσον χρειάζονται αυτές οι 3 βιταμίνες. Γράψε. Σούπερ ηχθιέλαια πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Ο εγκέφαλος θέλει σούπερ ηχθιέλαια. Q10 μελώνη πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και ισχυρή φόρμουλα B πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και έτσι λοιπόν θα επιβραδύνουμε το Πάρκινσον. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Πάμε σε προβλήματα ανοσοποιητικά. Όταν είναι αφημένος ο μυελός των οστών, δεν παράγει κύτταρα για το ανοσοποιητικό. Το πρώτο πράγμα που θέλει το ανοσοποιητικό, θέλει καθαρό νερό αντιθέτου οσμώσεως. Ο Νίκος λοιπόν 38 χρονών έχει αδυναμία και κόπωση. 38 χρονών δεν μπορεί να πάρει τα πόδια του. Εντάξει. Νικολάκη, το πρώτο πράγμα που πρέπει να είναι να κοιμηθείς. Το βράδυ, Νικολάκη, θα πάρεις μία φόρμουλα μαγνησίου, μία κάψουλα ινοσιτόλη και θα γλύψεις τα 2 γκάμπ. Τώρα, επειδή έχεις και κατάθλιψη, θα πάρεις οπωσδήποτε την ισχυρή φόρμουλα B, την ισχυρή φόρμουλα B με το ΣΑΜ. Όσοι έχετε κατάθλιψη, πρωί, μεσημέρι, βράδυ την ισχυρή φόρμουλα B και πρωί, μεσημέρι, βράδυ το ΣΑΜ. Εντάξει. Και διορθώνεις λοιπόν τον ύπνο σου και την κατάθλιψη. Τι γίνεται? Το ανοσοποιητικό σύστημα θέλει 10 ποτήρια είδωρ αντιθέτου οσμώσεως, οζονοποιημένο 10 δευτερόλεπτα, εντάξει, και θα του δώσεις καμία βιταμινούλα σε ε10. Έτσι, Βέντη μου, και θα δεις τι ωραία που θα πας. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Ένα κοριτσάκι 12 χρονών έχει έντονη ακμή. Ωραία. Η μαμά του θα έχει το μηχανισμό όζοντος, αλλά το καλό, το δυνατό, το ισχυρό, θα οζονοποιεί 2 ώρες το λάδι και θα βάζει κάθε βράδυ στο κοριτσάκι, στο πρόσωπο, οζονοποιημένο λάδι για να τσακίσουμε ειδικά μικρό που είναι ακμή. Έτσι, διότι δεν είναι το σπυράκι που κάνουν οι ορμόνες, είναι η μόλυνση. Το οζονοποιημένο λάδι τσακίζει και θα πίνει το κοριτσάκι 6 με 5 ποτήρια, 5-6 ελαφρώς οζονοποιημένο για την ενέργεια. Έτσι, τώρα, αν έχει καμία κίστη στο προσωπάκι, μπορεί να κάνει καμιά ενεσούλα με όζον. Πάω σε προβλήματα ουρολογικά και τελειώνω. Τα νερά θέλουν 10 ποτήρια καθαρό νερό αντιθέτου οσμώσεως, ελαφρώς οζονοποιημένα για ενέργεια. 38 χρονών, έχει μια πιελονεφρίτιδα. Πήρε αντιβίωση, την πήραξε, κρεατινίνη 1,8 και η αυξημένη ουρία. Τι να κάνει? Δεν υπάρχει καλύτερο φάρμακο από τα νεφρά. Τα νεφρά θέλουν είδωρ αντιθέτου οσμώσεως, να κόψει λάτι και τη βάζω εδώ πάνω. Έτσι. Τα καλύτερα φάρμακα για τα νεφρά είναι είδωρ αντιθέτου οσμώσεως, όχι αλάτι, όχι ζάχαρη. Εντάξει. Από εκεί και πέρα αυτά νεφρά είναι το λιποϊκό οξύ. Το λιποϊκό οξύ, η σούπερ καρνοσίνη και το Q10 θα παίρνεις από ένα κάθε μέρα στην καταστροφή των νεφρών. Τώρα, για την ουρολίμωξη πρέπει να παίρνεις εκχύλισμα κράνα, το οποίο τσακίζει τα μικρόβια να σου πειράζει τα νεφρά. Προστατήτηδα στο Λευτέρη, 41 χρονών, ο οποίος έχει ψημένο PSA 6,3. Λοιπόν, αγαπητέ Λευτέρη, για την προστατήτηδά σου θέλεις 8 με 10 ποτήρια είδωρ, οζονοποιημένο όμως αρκετά. Το όζον σκοτώνει μικρόβια. Άρα λοιπόν εσύ θα οζονοποιείς το νερό τουλάχιστον 1/4. Για να μην σε πειράξει πολύ οξύδωση, θα παίρνεις οπωσδήποτε βιταμίνη C με κορσετίνη και το μεσημέρι γάμα το κοφερόλι. Για την προστατήτηδα θα σου κάνει πάρα πολύ καλό η φυτική φόρμουλα προστάτη που θα έχεις 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ. Φυτική φόρμουλα προστάτη
Και έτσι λοιπόν θα σου πέσει το PSA. Πρόσεξε όμως. Θα πηγαίνεις κάθε 3 μήνες να κάνεις εξετάσεις για να βλέπεις πώς πέφτει το PSA. Από εκεί και πέρα 60 χρονών ουρικό οξύ και 73 χρονών ουρικό οξύ θα πλακωθείτε στο καθαρό νερό αντιθέτου οσμώσεως. Ο Ανδρέας λοιπόν, παιδιά, ο Φικιώρης, με καθαρό νερό αντιθέτου οσμώσεως μπορεί να βοηθήσει όλα τα όργανα, διότι η πάθηση λέγεται εποχή. Λοιπόν μπορούμε να βρούμε αρσενικό. Το αρσενικό, παιδιά, είναι πάρα πολύ τοξικό. Εάν το αρσενικό μέσα στο νερό είναι πάνω από 5 μιλιγκράμμ ανά λίτρο, είναι τοξικό και κάνει καρκίνο. Αρσενικό. Το αρσενικό λοιπόν αυτό βρίσκεται από τα απόβλητα των βιομηχανιών. Χημικά, έτσι. Τώρα, εξαρτάται τώρα πόσο χρονικό διάστημα πίνεις μολυσμένο νερό. Αρσενικό. Το πρώτο πράγμα που τσακίζει το αρσενικό είναι το νευρικό σύστημα. Το τσακίζει, το καταστρέφει, δημιουργεί Πάρκινσον, Αλτσχάιμερ, τα πάντα. Το στομάχι δημιουργεί αναπνευστικά προβλήματα, αλλεργίες. Και κυρίως το αρσενικό βρίσκεται σε εντομοκτώνα. Δεν μου λέτε κάτι, εσείς πιστεύετε ότι οι γεωργοί σκοτώνουν τα έντομα με τίποτε φυσικό τρόπο, με θιάφη και τέτοια? Αβέρτα κουβέρτα εντομοκτώνα. Για να σκοτωθεί όμως το έντομο πρέπει το εντομοκτώνο να έχει αρσενικό. Πέφτει το αρσενικό και μεταφέρεται λοιπόν στο νερό. Θα μου πείτε, μα το κράτος δεν κάνει μία δίληση του νερού? Εν μέρη, δεν ξέρω αν είναι πλήρη, δεν ξέρω. Πάντως εγώ ξέρω ότι όλα τα νερά της Ελλάδος έχουν παραπάνω αρσενικό. Και έτσι λοιπόν μπορεί να μου κάνει εμένα κακό στο νευρικό μου σύστημα, και επιπλέον αρσενικό δημιουργείται από τα καυσαέρια των αυτοκινήτων. Ό,τι καίει δημιουργεί αρσενικό. Πάω στο κάδμιο. Το κάδμιο λοιπόν, παιδιά, είναι ένα άκρος τοξικό μέταλλο, το οποίο αυτό βγαίνει από τις βιομηχανίες. Τα απόβλητα των βιομηχανιών ρίχνουν μέσα στα ποτάμια, αβέρτα κουβέρτα, κάδμιο. Όταν το κάδμιο είναι πάνω από 1 μιλιγκράμμ ανά λίτρο νερό, τότε λοιπόν έχουμε σοβαρά προβλήματα στα νεφρά. Πάνε τα νεφρά. Στο θυροειδή. Γιατί έχουμε τόσες πολλές θυροειδίτιδες και όσους? Γιατί ρε παιδιά? Εδώ στις ερωτήσεις είναι ντίγκα από όσους. Εν μέρη φταίει και το νερό από τα βιομηχανικά απόβλητα που έχουν κάδμιο και από τις διαβρώσεις των γαλβανισμένων σωλήνων. Λέμε λοιπόν, έχουμε λοιπόν σωλήνες γαλβανιζέοι. Πώς γαλβανίζεται ο σωλήνας? Κάτι του βάζουνε. Είναι κάδμιο. Όταν λοιπόν περνάει το νερό βγάζει ελάχιστα μόρια. Αυτά λοιπόν φτάνουνε για να μου καταστρέψουν εμένα σπλήνα, νεφρά, θυροειδή και να μου αντικαταστήσουν το ασβέστιο. Γιατί έχουμε τόσες πολλές οστεοπορώσεις? Δεν είναι μόνο στην εμεινόπαυση, οφείλονται και στα μέταλλα. Μπαίνουνε τα μέταλλα στα κόκαλα και βγάζουνε ασβέστιο. Είδωρ αντιθέτου οσμώσεως, παιδιά, μόλιβδος. Ο μόλιβδος ήταν μέχρι τώρα στις βεζίνες. Έχει φύγει? Τι λέτε μωρέ? Η βιομηχανία λοιπόν βγάζει αβέρτα κουβέρτα μόλιβδο και επιπλέον γίνεται και διαβρώσεις